Ερνάνη. Κάνει σέντρα στην περιοχή, ο Φορτούνης γκολ. Ανοίγει το σκορ ο Ολυμπιακός στο 7ο λεπτό με την κεφαλιά του Κώστα Φορτούνη. Ο Μαζουακού στην εκτέλεση. Κεφαλιά από τον Ντακώστα, 2-0. Στο 30. Κασάμι στον Ερνάνη. Δεν του δίνει χώρο ο Κούσας. Ο Παπάζογλου πηγαίνει και κλέβει. Φορτούνης με δύναμη πάνω στον Χαντάκια. Υποφελείται ο Σεμπά. Πλασάρι, 3-0 ο Ολυμπιακός στο 57. Φορτούνης. Κάθετα ωραία παλιά για το Σεμπά. Αυτός γυρίζει στον Πουλίδο. Γκολ από τον Ολυμπιακό. Καταπληκτική συνεργασία από τους ερυθρόλευκους. Φορτούνης. Στο δεύτερο δοκάριο Πάρτο. Κάνει το 5-0 για τον Ολυμπιακό. Γουάρντα. Πάτησε περιοχή, σούταρε και έβαλε ένα καταπληκτικό γκολ. Κλέβει ο Κάπελ. Τον ακολουθεί ο Μαζουακού. Ο Κάπελ συνεχίζει μόνος του και το βάζει τελικά με δεύτερη προσπάθεια. 2-5.